Κάντε πως είστε καλά. Και σήμερα ξέρετε γιατί δεν έβαζα βίντεο. Δεν έβαζα βίντεο επειδή είχα κρυολόγημα και υπηρετώ. Αυτό που ακούσατε, αλήθεια του λέω. Και τώρα θα λέτε, αυτό είναι μια χαζή ερώτηση που κάνω. Θα σας πω. Και έχω λίγο μίξα από το κρυολόγημα, αλλά τώρα δεν έχω κρυολόγημα πια, έχω μόνο τη μίξα. Αλήθεια το λέω τώρα. Μια διάστημα σου λέω αυτό κιόλας. Και επίσης έβασα το short που λέγεται τι άκουσες και επίλεξε. Αν είναι παιδιά, πρέπει να το δείτε αυτό. Και επίσης θα σας εξηγήσω την ιστορία πώς κρυώσα και είχα πειρατό επίσης. Θα σας το πω τώρα. Λοιπόν, θυμάστε εκείνο το short που έκανα? Αυτό το short το θυμάστε? Αυτό εδώ πέρα. Σε αυτό εδώ πέρα έβγαλα ένα βίντεο που λέει θα κάνω special τέτοιο μπλα μπλα μπλα. Και πήγε μόνο 86 προβολές. Και εδώ πέρα βλέπετε 2.600 προβολές. Και επίσης θα σας πω, θα σας πω την ιστορία τώρα. Δεν θα σας πω πόσες προβολές πήρε, δηλαδή 86, 5, 388. Εντάξει, έλα. Ωραία. Τώρα που ανέβασα εκείνο το short, όπου λέει ότι θα κάνω ένα special βίντεο και αυτά, το εννοούσα. Αλλά δεν πήρε και πολύ viral, γι' αυτό δεν ξέρω τώρα. Ναι. Και επίσης, μόλις έκανα αυτό εδώ πέρα το short, μετά πήγα μέσα στην αίθουσα εδώ πέρα που βλέπετε εδώ πέρα την πόρτα. Και μετά κατέβασα το Flippa Clip για να κάνω κάτι animations στο tablet μου. Είχα πονόλεμο. Μόλις εγώ κατάπια, κατάλαβα ότι είχα πονόλεμο. Και μετά κατάπια 1000 φορές για να μου περάσει, αλλά όχι, δεν μου πέρασε. Και μετά την άλλη μέρα, μετά την άλλη μέρα, θα σου πω, εκείνο το βίντεο που έβγαλα ήταν από τις 30 Σεπτεμβρίου. Αυτό εδώ πέρα το short. Και τώρα στις 1 Οκτωβρίου την Κυριακή, νομίζω, ξύπνησα σε 7 η ώρα, αλλά όχι για σχολείο. Ξύπνησα εγώ μόνος μου, επειδή ήθελα να ξυπνήσω. Να εξτεύομαι. Και ξύπνησα το πρωί και επίσης είχα και μίξα και βήχα και ποδολή μαζί. Δηλαδή δεν κατάλαβα τι γινόταν. Μ' αρέσει που λέει 22 προβολές και εδώ πέρα 33. Δηλαδή, εντάξει, άστο. Και μόλις που τα έπαθα όλα αυτά, μετά άρχισα να έχω πυρετό. Και επίσης είχα 38 και 2 πυρετό. Φαντάζεστε να έχετε 38 και 2 πυρετό τώρα. Στα αλήθεια. Δεν ήμουν καλά, στα αλήθεια τώρα. Στα αλήθεια τώρα, δεν ήμουν καλά. Αλήθεια, δεν ήμουν καλά. Μετά πήρα όλα τα φάρμακά μου και αυτά. Τώρα, ναι, λίγο καλύτερα. Αλλά μετά όταν μου πέρασε πυρετός και μετά πήγα στο κρεβάτι, εδώ πέρα που κοίταζα τα βίντεο, άρχισα λίγο να μου ξανάρχεται ο πυρετός ξανά. Και μου ήρθε ξανά 2 φορές. Αλήθεια, 2 φορές. 2 φορές όπως λέει το 2 εδώ. Τώρα στα αλήθεια. Τώρα στα αλήθεια τώρα. Αλήθεια. Μετά
Πήρα τα φάρμακά μου πάλι και μετά μου πέρασε. Δεν ξέρω πώς είναι αυτό. Μετά την άλλη μέρα είχα μόνο μίξα και βήχα και αυτά. Και επίσης ήμουν καλύτερα από ότι ήταν νιώθω ακόμη καλύτερα από ότι ήταν προχθές. Και επίσης τώρα μου πέρασε και ο πυρετός και αυτά και το κρυολόγημα. Αλλά έχω μόνο μίξα τώρα, σιγά τώρα. Δεν έχω κρυολόγημα πια. Και μου πέρασε επίσης, ότι μου πέρασε επίσης σημαίνει ότι θα κάνω περισσότερα βίντεο. Ή μάλλον. Δεν ξέρω τώρα. Αλλά αυτά είναι, παιδιά. Αλλά αυτά είναι καταρχήν. Λοιπόν, άμα θέλετε να βγάλω βίντεο, πέστε στους comments. Πέστε στα comments κάτω. Κάπου εδώ τώρα. Ναι, κάπου εδώ. Άμα κάνω βλάκια... Και επίσης που είχα το κρυολόγημα και το πυρετό στις 1 Οκτωβρίου κιόλας. Στις 1 Οκτωβρίου είχα κρυολόγημα, αλήθεια τώρα μου λες. Και επίσης με αυτό το κρυολόγημα δεν ξέρω το κειμένο του πυρετό, αλήθεια. Και αυτά έχουμε. Ελπίζω να είστε κι εσείς καλά και να μην έχετε πυρετό και κρυολόγημα. Ξέρετε τώρα. Ωραία. Και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο όπως πάντα. Γεια ρε φίλε.